Φίλοι μου, γεια σας και καλώς ήρθατε στο Μπουζούκιλαντ. Στο σημερινό βίντεο θα ανοίξουμε ένα νέο κύκλο μαθημάτων που θα αφορά τους ελληνικούς ρυθμούς. Θα ξεκινήσουμε με τον πιο απλό ρυθμό από όλους, ο οποίος είναι το χασάπικο και είναι 2 τέταρτα. Αυτό σημαίνει ότι σε ένα μέτρο θα έχουμε 2 τέταρτα και μετά έρχεται το επόμενο μέτρο. Ένας ρυθμός, όταν λέμε παίζω ένα ρυθμό, εννοούμε παίζω ένα μοτίβο. Τι θα πει μοτίβο λοιπόν? Αφού παίξω το ένα μέτρο, θα παίξω και δεύτερο μέτρο και πολλά μέτρα για να αποκτήσει αυτό μία ρυθμικότητα και μία συνέχεια. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν να σας δείξω από την ρε μινόρε συγχορδία τι πρέπει να παίξω τώρα στο χασάπικο. Το χασάπικο πάμε είναι 2 τέταρτα. Ο κύκλος του όμως δεν είναι 1 μέτρο, είναι 2 μέτρα. Στο πρώτο μέτρο θα πρέπει να παίξουμε την πένα κάτω και θα παίξουμε μία νότα, τη θεμέλιο μας, η οποία εδώ είναι η νότα ρε, και όταν επιστρέφουμε επάνω, που είναι το δεύτερο τέταρτο του μέτρου, θα παίξουμε όλες τις υπόλοιπες χορδές της συγχορδίας, μαζεμένες, με την πένα επάνω. Τώρα, στο δεύτερο μέτρο, να παίξουμε το ίδιο πράγμα, αλλά όχι με τη θεμέλιο της συγχορδίας, όχι με την νότα ρε, αλλά με την νότα λα. Η νότα λα βρίσκεται στη συγκεκριμένη συγχορδία, στη δεύτερη χορδή. Και μετά, όταν παίξουμε τη δεύτερη χορδή με την πένα κάτω, αυτό θα είναι το 1 του επόμενου μέτρου, στο δεύτερο τέταρτο του επόμενου μέτρου θα πρέπει να παίξουμε την πένα επάνω όπως και πριν, με όλες τις χορδές. 1, 2 και πάμε για το δεύτερο μέτρο, κάτω πένα και λα χορδή, δεύτερη χορδή. 1, 2. Τώρα, αν αυτό το παίξουμε πιο γρήγορα, ακούγεται αυτό. Και μετά όταν θέλουμε να αλλάξουμε κάποιο ακόρδο θα κάνουμε το ίδιο πράγμα. Θα βρίσκουμε πού είναι η θεμέλιος, η πρώτη της συγχορδίας και πού είναι η πέμπτη και θα κάνουμε το αντίστοιχο πράγμα. Ανάλογα φυσικά και με την αναστροφή, έτσι. Γιατί μπορεί να παίζουμε το ρε μινόρε εδώ, σε αυτή τη θέση, στη δεύτερη αναστροφή. Τώρα το ρε που είναι? Το ρε είναι στην τρίτη χορδή και η πέμπτη μας, η λα, είναι στην τέταρτη χορδή. Τώρα εδώ θα παίξουμε τρίτη, πάνω και τέταρτη, κάτω και πάνω. Θα διαμορφωθεί δηλαδή έτσι. Αυτό είναι. Είναι σχετικά απλός ο ρυθμός. Αν θέλουμε να παίξουμε κάτι πιο εξεζητημένο, μπορούμε να παίξουμε ανάλυση αρπέζ του ρυθμού. Δηλαδή, να παίξουμε την πρώτη νότα, τη ρε, και μετά όλες τις νότες ρυθμικά, κάτω πάνω, όλες τις νότες μία παραμία και μετά ξανανεβαίνουμε. Το αρπέζ έχει την ίδια φιλοσοφία με το προηγούμενο. Δηλαδή, εδώ θα παίξουμε κάτω, πάνω, κάτω, πάνω, κάτω, πάνω. Και μετά, αν θέλουμε να αλλάξουμε ακόρδο, κάνουμε το ίδιο πράγμα. Αυτή είναι μια διαφορετική μορφή του ρυθμού, πιο εξεζητημένη. Δηλαδή, σε συνέχεια ακούγεται αυτό. Κάπως έτσι. Αυτά λοιπόν ειδικά με τον ρυθμό χασάπικο. Ελπίζω να σας φανούν χρήσιμα. Καλή μελέτη, να είστε καλά και θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο.